Είμαι ο Λουκάς Μπομπότης, ο Θεοφάνης Μπομπότης και έχουμε ιδρύσει το γραφείο Μπομπότης και Μπομπότης Architects. Το γραφείο ως εταιρεία Μπομπότης Architects ιδρύθηκε την δεκαετία του 80, περίπου το 84-85. Στη συνέχεια, το 2005, έγινε η Μπομπότης και Μπομπότης Architects, που συμμετέχουμε και οι δύο. Το γραφείο βρίσκεται στην Αθήνα. Είναι ένα ιδιόκτητο κτίριο για όλη την εταιρεία, 5όροφο, το οποίο ολοκληρώθηκε η κατασκευή το 2002. Και σαν προσωπικό είμαστε ένα γραφείο που αλλάζει συνεχώς το νούμερο των ανθρώπων που δουλεύουμε, ανάλογα με τα projects που τρέχουν στο γραφείο. Έχουμε έναν πυρήνα γύρω στα 20 άτομα. Ασχολούμαστε με κατοικίες. Καταρχάς, έτσι ξεκίνησε δηλαδή το γραφείο και στη συνέχεια εμπειρίες διάφορες εμπλούτησαν τις δυνατότητες που είχε το γραφείο και έτσι ασχοληθήκαμε με μουσεία, με αεροδρόμια, με ξενοδοχεία, με resorts, με μαρίνες, με εργοστάσια, με κτίρια γραφείων, με mega yachts. Η γάμα δηλαδή επεκτείνεται σε όλο το φάσμα της αρχιτεκτονικής. Η αρχιτεκτονική έχει δύο βασικούς πυλώνες. Το ένα είναι η ανθρωπιστική διάσταση, ο ανθρωπιστικός πυλώνας, και το δεύτερο είναι ο εφηρμοσμένος. Όντας η αρχιτεκτονική στην υπηρεσία του ανθρώπου, δεν θα μπορούσε να ήταν διαφορετικά. Άρα λοιπόν, διάφορα στοιχεία κατά καιρούς και σε σχέση με το αντικείμενο αυτό καθεαυτό το οποίο μελετάμε, οι πηγές ξαναγυρίζω πίσω και λέω ότι είναι η γεωμετρία που υπάρχει στη φύση καταρχάς και στη συνέχεια οι ανθρωπιστικοί παράμετροι οι οποίοι θα δώσουν και το γιατί του σχεδιασμού. Επίσης, κάτι που με εμπνέει εμένα είναι να παρακολουθώ το πώς την παραδοσιακή αρχιτεκτονική, για παράδειγμα των Κυκλάδων, τις τεχνοτροπίες που χρησιμοποιούσαν τότε και για ποιο λόγο τις χρησιμοποιούσαν. Και πολλές φορές όλα αυτά τα στοιχεία μπορούν να συμβάλλουν στη σύλληψη ενός project. Λοιπόν, σχετικά με την σχεδιαστική προσέγγιση και τις αρχές που ακολουθούμε κατά το σχεδιασμό, πρώτα απ' όλα πρέπει να καταλάβουμε πάρα πολύ καλά το αντικείμενο του έργου. Από εκεί και πέρα βάζουμε κάτω όλες αυτές τις παραμέτρους και τις μεταφράζουμε σε σχέδιο, τα οποία στη συνέχεια φυσικά θα υλοποιηθούν. Το κόνσεπτ μας πάνω απ' όλα πρέπει να έχει λειτουργικά στοιχεία και μετά βλέπουμε πώς αυτά τα λειτουργικά στοιχεία μπορούμε να τα μετατρέψουμε σε μορφή, να δώσουμε μορφή σε αυτά τα λειτουργικά στοιχεία. Οπότε, από τη στιγμή που νιώθουμε πως έχουμε ένα επιτυχημένο κόνσεπτ, μετά προχωράμε στα επόμενα στάδια της μελέτης, τα οποία είναι αυτά που θα φέρουν στο τέλος την υλοποίηση του κάθε κτηρίου. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, να σχεδιάζουμε με σύγχρονο τρόπο. Και όταν μιλάω να σχεδιάζουμε, εννοώ όχι στη λογική της σχεδίασης, αλλά στη λογική του σχεδιασμού. Θα έλεγα ότι τα project που σχεδιάζουμε δεν έχουν μία γραμμή που χαρακτηρίζει το γραφείο μας, καθώς όλα τα projects είναι διαφορετικά. Δηλαδή, ένα project στις Κυκλάδες δεν μπορεί παρά να είναι τελείως διαφορετικό από ένα κτίριο γραφείων στην Αθήνα. Αυτό που πάντα προσπαθούμε να κάνουμε είναι να σχεδιάζουμε κτίρια τα οποία θα έχουν το δικό τους χαρακτήρα και δεν θα μένουν απαρατήρητα. Όσον αφορά το αν υπάρχει και ποιο είναι το αγαπημένο έργο,
θεωρώ ότι είναι μάλλον δύσκολο να υπάρξει. Τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά δεν υπάρχει κάποιο αγαπημένο, διότι το κάθε έργο έχει τη δική του οντότητα, είχε τη δική του δυσκολία και γοητεία στη σύλληψη, γιατί όλη η γοητεία βρίσκεται εκεί, στην ουσία. Η γοητεία αυτή είναι μια αέναη γοητεία πάνω στο σχεδιασμό. Άρα λοιπόν ούτε το μέγεθος, ούτε η οντότητα αυτού καθεαυτού μπορεί να επηρεάσει. Προφανώς, τα μεγαλύτερα έργα αφήνουν πολύ μεγαλύτερο αποτύπωμα και ιδιαίτερα τα δημόσια έργα που θα μπορούσε κανείς να εστιάσει και την προσοχή του. Παρά όλα τα αυτά, θεωρούμε ότι όλα αυτά αποτελούν κομμάτι της εκπαίδευσής μας, κομμάτι της παιδείας μας. Η είσοδος του κτηρίου είναι από το ισόγειο. Ανεβαίνοντας στον πρώτο όροφο έχουμε την υποδοχή και ένα χώρο συσκέψεων. Οι τρεις υπόλοιποι όροφοι είναι οι όροφοι που βρίσκονται οι συνεργάτες μας. Είναι σχεδιασμένοι σε μορφή open plan, οπότε κατά τη διάρκεια της εξέλιξης μιας μελέτης υπάρχει πάντα συνομιλία μεταξύ των συνεργατών. Και στον πέμπτο όροφο είναι τα γραφεία του Θεοφάνη Βομπότη και το δικό μου. Στους δύο υπόγειους ορόφους έχουμε έναν χώρο ξυλουργικής και δημιουργίας μακετών και στο δεύτερο υπόγειο όροφο έχουμε το αρχείο μας, όπου αρχιοθετούμε όλες τις ολοκληρωμένες μελέτες αλλά και κάποια υλικά τα οποία έχουν κάποιο ενδιαφέρον. Και έχουμε και έναν χώρο γυμναστικής, στον οποίο υπάρχει ένα μπιλιάρδο και ένα γυμναστήριο. Αυτή την περίοδο έχουμε διάφορα projects. Ένας αρχιτεκτονικός διαγωνισμός που κάνουμε στην Κύπρο, δύο πύργους που σχεδιάζουμε στο Βουκουρέστι κατοικιών, κάποιες βίλες στις Κυκλάδες, ένα συγκρότημα πολυτελών κατοικιών στην Αθήνα, 50 κατοικιών, δύο resort wellness στην Ρόδο και 4 πολυκατοικίες στο κέντρο της Αθήνας. Πρόσφατα έτυχε να βρεθώ στην περιοχή του Βόλακα, στην Τίνο, όπου μπήκα σε ένα παλιό κελί, ένα παλιό στάβλο, ο οποίος είχε καταπληκτικούς χώρους. Ήταν χαμηλοτάβανο μεν, αλλά ο τρόπος κατασκευής είχε φοβερό ενδιαφέρον. Δηλαδή, υπήρχαν χώροι, υπήρχε μια μικρή σάλα με ένα υποστήλωμα στη μέση, οπότε έχουμε έναν χώρο σε μορφή μανιταριού και αυτή η κατοικία εξελίσσεται τέλος πάντων με αυτήν τη μορφή και μου φάνηκε μαγικός και ο τρόπος με τον οποίο είχαν φτιάξει αυτή την μικρή κατοικία, που ήταν στάβλος στην ουσία, έτσι, και τη μετατρέψαν σε κατοικία, αλλά και το μέρος στο οποίο βρίσκεται ήταν κάτι που με μάγεψε. Σε σχέση με ένα ιδιαίτερο έργο που μπορεί να προκαλέσει το ενδιαφέρον μας, αυτό που ήθελα να συμπληρώσω είναι ότι όπως θα διαπιστώσετε και από τα έργα τα οποία έχουμε κάνει μέχρι στιγμής και τα οποία κάνουμε, το γραφείο είναι περισσότερο διακρίνεται για τη σύγχρονη αρχιτεκτονική. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι αγνοούμε την παραδοσιακή αρχιτεκτονική. Δεν σημαίνει ότι αγνοούμε την ιστορία του αντίον. Την προσέχουμε πάρα πολύ και προσπαθούμε να αποτελέσουμε συνέχεια της ιστορίας και της παράδοσης. Διότι διαφορετικά θα ήταν αυτό που κάνουμε αρκετά ξεκρέμαστα ή τελείως ξεκρέμαστα. Άρα λοιπόν η αναφορά του Λουκά σε αυτόν τον ταπεινό στάβλο είναι πραγματικά πολύ σημαντική, διότι εκεί υπάρχουν εκπληκτικές αλήθειες με τις οποίες έχουν γίνει τα πράγματα. Αυτό που θα έλεγα στους νέους αρχιτέκτονες, που θα το έλεγα και στους
λιγότερο νέος αρχιτέκτης, δεν αλλάζει, διότι όλοι σχεδιάζουμε. Είναι το βασικό θέμα δεν είναι το πώς θα γίνει κάτι, το πώς θα σχεδιαστεί. Το βασικό θέμα, το κύριο, είναι το γιατί θα σχεδιαστεί. Άρα λοιπόν, το πρώτο που πρέπει να λύσει κανείς είναι να αντιληφθεί πλήρως τι είναι αυτό που σχεδιάζει. Γιατί το σχεδιάζει, προς ποιο σκοπό. Και μετά έρχεται η μορφή του έργου το οποίο σχεδιάζει. Έχοντας πάντα στο νου μας ότι η αρχιτεκτονική είναι η διαδικασία η οποία στην ουσία δημιουργεί την σχέση, καθορίζει τη σχέση μεταξύ του ανθρώπου και του χώρου. Αυτό είναι το βασικότερο όλων. Από εκεί και πέρα εξαρτώνται τα υπόλοιπα και εξελίσσονται τα υπόλοιπα. Θεωρώ πως η Ελλάδα έχει ικανότατους αρχιτέκτονες και designers οι οποίοι έχουν να δώσουν το στίγμα τους σε ό,τι υπάρχει γύρω μας και ήδη βλέπω να μεταμορφώνονται οι τόποι προς το καλύτερο πολλές φορές.